Έκανε μεγάλες ζημιές. Για να φύγει τίποτα τι είχε πάνω. Τα λιόδιτρα τα τίναξε όλα κάτω. Άιντε, μην πας τώρα με χαπάνε εδώ, ας σε πω εγώ. Κάμερα, εδώ είναι τα ριάκια. Εδώ είναι τα ριάκια. Νομό Πιερία. Τα ριάκια στο νομό Πιερία. Φέτος έχουμε καλό καιρό, βλέπετε τώρα έχουμε λίγο μίχλη. Έκανε μεγάλες ζημιές. Για να φύγει τίποτα τι είχε πάνω. Τα λιόδιτρα τα τίναξε όλα κάτω. Από εδώ από τη χώρα, πας προς τα πάνω. Άιντε, μην πας τώρα με χαπάνε εδώ, ας σε πω εγώ. Κάμερα, εδώ είναι τα ριάκια. Εδώ είναι τα ριάκια. Νομό Πιερία. Τα ριάκια στο νομό Πιερία. Φέτος έχουμε καλό καιρό, αλλά βλέπετε τώρα έχουμε λίγο μίχλη. Μαζεύεται πολλοί κόσμος, είναι με κατσίκα, πηγαίνουμε στους καταράχτες, έχει ένα μεγάλο καταράχτη. Εκεί έχει χορευτικό, λουλούδια, δέντρα. Τα ριάκια είναι το καλύτερο χωριό, δεν πειράζει. Το καλύτερο χωριό της Ελλάδας. Ένα σε ένα χωριό στην Αθήνα, είναι ωραία στην Αθήνα. Να ξέρετε, εγώ είμαι ο Σάκης. Κι εγώ Άρτης. Κι εγώ Κώστας. Κι εγώ Ηλίας. Το καλύτερο είναι μια φορά κάναμε μπάνιο. Μπάνιο με τα φρακιά και τα χτυπούσαμε στους βράχους για να στεγνώσουν. Το καλύτερο είναι δεν τις κλέψαμε γιατί ήταν ο κύριος εκεί. Μια φορά εμένα με έπιασε. Το καλύτερο είναι Γιάννα, γιατί είναι χορνά. Το καλύτερο είναι Να πάνε καλά Ολυμπιακοί αγώνες στο 2004 και με νίκη.